Όχι, είναι ωραίο. Είναι η Λάμψη σαν τους Έλληνες εκεί. Ό,τι έχει θα σου δώσουν εκεί. Είναι η ανοιχτή καρδιά, είναι ωραίο. Λοιπόν, περνάς 6 χρόνια, 8 χρόνια στην Κύπρο. Από χρόνια, ναι, 8 χρόνια. 8 χρόνια. 7,5. Εδώ έχω έρθει την τελευταία ημέρα μεταγραφική περίοδο. Και ποιος Και πήρε Μπάιβιτς. Ο Μπάιβιτς κατευθείαν. Σε ήξερα από την Ιουγκοσλαβία ή... Κώστα, δεν ξέρω πώς δηλαδή, εμείς παίξαμε 1-2 ΑΕΚ 91-92. Ήταν εγγμός προπονητής, σου έχω πει πριν. Και κάναμε 2 φορά παιχνίδια. 1-1 εδώ και εκεί 2-2. Και αυτή στο τι έκανε. Εμένα μάρκαρε Μανολάς και μία έλεγε τι κάνεις εσύ εδώ, έλα σε εμάς. Ναι, έλα σε εμάς. Τότε δεν μπορούσαν, αυτοί είχαν 3 σένους, ήταν Σλίσκο, Σαμπανάζης και Σαβεύσκι. Ναι. Και εγώ το έλεγα, έλα τώρα, πες το τώρα, πάω τώρα. Είχαν Αλεξανδρή, είχαν φοβερή ομάδα. Και δεν ξέρω, από τότε έψαχνε, τραυματίστηκε η Ηλία Ιβιτς, χιαστό, και έπρεπε να φέρουν, δεν πρέπει να είναι ξένος. Εμένα δεν ξέρω, με τράγανε σαν ξένος, σαν Κύπριος, δεν ξέρω πώς έγινε. Και εκεί έγινε η αλλαγή, το Μπάιβιτς πάει στο Ολυμπιακό. Ναι. Και με πήρε, γιατί εγώ ήμουν προπόνηση και αυτός έχει πάρει, η γυναίκα μου έχει απαντήσει, ή κάπου έχω πάει εγώ. Και είπε δεν πρέπει σε τέλος στο Ολυμπιακό, έτσι και έτσι, δεν πρέπει να παίζεις Κυριακή παιχνίδι. Γιατί αν παίζεις δεν μπορεί να γίνει μεταγραφή. Και ήρθε τότε ο κύριος Λούαρης μαζί με πολλοί, πώς λένε ένας, στη διοίκηση ήταν άνθρωπος και συζητάγανε αυτοί με πρόεδρο και αυτό, δεν συμφωνήσε ο πρόεδρος, μου είπε να αλλάζω. Γιατί είπανε μήνυμα, γιατί είχαμε παιχνίδι, εγώ έβαλα ρούχα για παιχνίδι. Και μετά έρχεται πρόεδρος και λέει εσύ άλλαζε ρούχα. Άλλαζε ρούχα, έχουμε τελειώσει, συμφωνήσαμε. Και έχει γίνει πολύ φασαρία για αυτή την φυγή σου, γιατί ήσουν είδωλος στην Λάρνακα. Ήμουν 33 χρονών τότε και Κώστα κάναμε φοβερή, γιατί εγώ άφηνα ομάδα, πριν αυτό το παιχνίδι είμαστε 9 βαθμούς μπροστά. Έχω βάλει, δεν ξέρω στα πόσα παιχνίδια, έχω βάλει 13 γκολ. Και ο Κετσπάγια... Κωνσταντίνου Μιχάλης, έχει παίξει ολόκληρο γύρο ακόμα, πρώτο σκόρ ήταν με 17-18 γκολ. Και εγώ πρώτο γύρο έχω βάλει 13. Γιατί τότε ήμουν πραγματικά top. Σε πολύ καλή κατάσταση. Θυμάμαι εδώ που κάνανε εξετάσεις και αυτοί δεν μπορούσαν να πιστέψουν τι κατάσταση ήμουν. Και ήμουν 33 χρονών. Αλλά κρατείς ακόμα πολύ καλά. Ναι, δόξα τω. Κατάλαβες, ναι. Δεν είναι εύκολα, γιατί ναι, ξέρω. Κάποιος άλλος πρέπει να είναι 2 ώρες, 3 ώρες στη γυμναστήριο για να κρατάνε. Εντάξει. Εσύ φαίνεται είναι η φύση σου. Ναι. Αλήθεια είναι το. Εντάξει, η Σερβία πήγαινα 3 φορές τη εβδομάδα πήγαινα γυμναστήριο. Εδώ τώρα πηγαίνω με βετεράνους, παίζουμε λίγο και αυτά. Όχι, αλλά τώρα ξέρετε τι γίνεται. Ναι. Με τη ζέστη είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Τι να κάνουμε. Ναι, σωστά. Βγαίνεις για περπάτημα, είναι 40 βαθμούς. Δεν μπορούμε ούτε να πάμε για κολύμπηση με αυτά ψάρια και. Τώρα με τα ψάρια που τρώνε το κόσμο, τι είναι αυτό. Στην Κύπρου, στην ανόρθωση. Ναι, αλλά το είπαμε, πέρασε πολύ καλά. Γι' αυτό ο Μπάιβιτς τυχαίο δεν είναι. Το μόνο που δεν είναι τυχαίο. Για να σε πάρει ο Μπάιβιτς από εκεί 33 χρονών και 33 χρονών, δηλαδή τώρα παίζει ένα 33 χρονών. Τότε 33, ήταν φαζαρία και έρχεσαι από Κύπρο. Κανένας δεν έβλεπε Κύπρο. Εντάξει, λίγο, γιατί ήρθε και Σπάια πρώτος ήταν και στη ΑΕΚ έκανε, καλός ήταν. Μετά έρχομαι εγώ. Αυτός ήρθε νομίζω καλοκαίρι και εγώ ήρθα χειμώνα. Και μετά ήρθε και Μαλέκο στη Παναθηναϊκό. Θυμάσαι Μαλέκο, ίδιο. Όχι, δεν το πρόλαβα. Αυτός ήταν ίδιο, ένα από μεγαλύτερα ταλέντα κυπριακά, μόνο δεν είχε πολύ. Όχι, αλλά ξέρει τι. Και μετά ήρθε Κωνσταντίνο, Εγκομίτης, όλοι αυτοί οι Κύπροι. Και όταν πήγα εγώ εκεί, στο 2006, η νοοτροπία του Κύπριου ποδοσφαιριστής είναι χαβαλέ. Δεν είχαν την επαγγελματική, γιατί δεν ήταν επαγγελματίες. Καταλάβες, όταν εσύ... Δεν ξέρω, 2006 λίγο περίεργο. Δεν ήταν πολύ. Τα παιδιά, τους μικρούς εκεί που βλέπαμε ότι έχουν ταλέντο, σκασίλα τους. Βράδυ και έτσι, χαβαλέ. Βγαίνανε πολύ.
Κάθε μέρα βγαίνανε. Δεν γίνεται. Λέω, αυτό είναι, Κώστα. Εγώ λέω πώς γίνεται. Δηλαδή την άλλη μέρα εσείς πρέπει να κάνουν προπόνηση 7 η ώρα. Γιατί 9 η ώρα δεν μπορείς να κάνει προπόνηση εκεί. Ναι. Δεν μπορεί. 6 ώρα με γκμόχ πηγαίναμε 6 ώρα. 6 ώρα. Γιατί άμα ο ήλιο βγαίνει, τελείωσε. Εσύ χαμένο, τελείωσε. Μιλάμε για πολύ ζέστη. Ναι. Εγώ έμενα στο Palm Beach και δεν είχα όρεξη να κατέβω στη θάλασσα. Σε πιστεύω. Θάλασσα, εντάξει, εκεί είναι και πρέπει να προσπαθήσεις πολύ να πάει για να κάνει μια βοτιά. Ναι. Πισίνα, στην πισίνα. Λοιπόν, έρχεται στο Ολυμπιακό. Έρχεται στο Ολυμπιακό ή... Τότε ήταν δηλαδή 33 χρόνια, όλοι ξέρεις. 1-2 πολύ, γέρος και όλα αυτά. Και είχε έρθει μαζί σου ο Αλεξανδρής ή... Όχι, αυτός ήρθε... Ο εσύ ήρθε πρώτο. Όχι, ο Αλεξανδρής ήρθε καλοκαίρι. Είσαι πριν από σένα. Ναι, όλοι πριν. Από σένα. Εγώ έχω έρθει χειμώνα, νομίζω αυτό χειμώνα έχει έρθει Σβακανάκης, Ανατολάκης και δεν ξέρω αν έχει ακόμα ένα παιδί. Αυτό είναι. Και... Κώστα, εγώ πρώτοι 6 μήνες δεν με ήθελε γκολ. Πρώτο παιχνίδι παίξαμε παλιό Καραϊσκάκι, ντεμπούτ το δικό μου Ηρακλή. Έχω 3-4 σουτ, δεν ξέρω ποιος τερματοφύλακας. Απόκρουσε και έχω χάσει και 2-3 ευκαιρίες. Δεν με ήθελε γκολ. Και συνέχιζε, δεν είχα γκολ. Έπαιξε αρκετά καλά. Έχω βάλει μόνο 3 γκολ. 4 γκολ για 6 μήνες. 6 μήνες. Πήραμε πρωτάθλημα, τότε παλέψαμε με ΑΕΚ. Αλεξανδρής ήταν τότε, δεν ξέρω πόσα γκολ, βγήκε πρώτο σκορ. Εγώ σαν center έπαιξα επιθετικό, είχα 11 assist. Αυτό δεν βλέπανε. Ελλάδα τότε βλέπανε σαν μόνο ποιος βάζει γκολ. Αυτοί μετράγανε. Ναι, σωστά. Δεν βλέπανε αυτά. Έπαιζε πολλές φορές εσύ με το Αλεξανδρής. Ναι. Πολλές φορές. Πρέπει να ήταν καλό δίδυμο. Εγώ δεν πρόλαβα. Πολύ καλό και ο Αλεξανδρής, δηλαδή Κώστα, πολλές φορές έχει πει καλύτερα λόγια για μένα. Και αυτό με εκτιμάει πάρα πολύ, γιατί οι συμπαίκτες μου να λένε καλύτερα λόγια για μένα. Να έχει μάθει πολύ ποδόσφαιρο από εμένα, να το έχω βοηθήσει και όλα αυτά. Και αυτός και... Είναι ήρεμο παιδί ο Αλεξανδρής. Πολύ low profile. Τότε ήταν, εντάξει, μετά χάλασε, νομίζω, χώριζε μετά, δεν ξέρω. Τότε ήταν η οικογένεια είχε και γιο περίπου ίδια ηλικία με Αλέξη. Ο Αλέξανδρο είναι και ο γιο του, δεν είναι? Δεν ξέρω. Αλέξανδρο νομίζω ότι ήταν προπονητής στην Ακαδημία του Ολυμπιακού. Και τώρα είναι νομίζω. Και τώρα είναι. Τώρα είναι νομίζω. Ναι. Καλό παλικάρι. Ναι, ήταν και ένας από μεγαλύτερο γορτζής εδώ στη Ελλάδα Έλληνας. Δεν ξέρω αν είναι μέσα στο 5 νομίζω είναι. Ναι. Έχει βάλει πολλά γκολ. Και αυτός είδε, εντάξει, ήταν και μεγάλο. Τότε να έρθεις από ΑΕΚ, το κάνανε ίδιο πρόβλημα. Ήρθε από ΑΕΚ στο Ολυμπιακό με Μπάιβιτς μαζί. Πες μου τώρα, πάμε τώρα, γιατί δεν τα πήγα ποτέ καλά με τον Μπάιβιτς. Γιατί ο Μπάιβιτς είχε πρόβλημα με κάποιους βραζιλιάνους και η μπάλα πήρε και εμένα. Αλλά εγώ σέβομαι αυτά τα πράγματα που... Πώς λέει, ο Μπάιβιτς έχει το σεβασμό από τους ποδοσφαιριστών, γιατί όποιο παίχτη θέλει αυτός πείσει τον παίχτη ή να έρθει στην ομάδα του, που δεν είναι εύκολα, ας πούμε, ένα ποδοσφαιριστής να φύγει από την Άκη να πάει στο Ολυμπιακό. Καταλαβες. Θα πάει και με λίγα λεφτά παραπάνω, αλλά είναι ένα κίνδυνο. Κινδυνεύει αυτός για να μην πάει τόσο καλά και ο κόσμος να σου πει τα λοιπά. Ναι, Κώστα, τότε ήταν πραγματικά να περάσεις από μία μέρα στο άλλη, ήταν σπάνιο κάνανε, μεγάλο πρόβλημα. Καταλαβες. Και σήμερα ίδιο. Αλλά ο Μπάιβιτς, ας πούμε, ήθελε ο Λουσιάνου στο ΠΑΟΚ και το πήρε. Ήθελε εσύ, ήθελε ο Αλεξανδρής από εκεί. Μετά ήθελε άλλες 2-3 παίχτες στο ΠΑΟΚ και το πήγε. Καταλαβες. Αυτό ήταν πολύ δίκαιο ο Μπάιβιτς, ήταν πολύ καλός προπονητής. Όλοι ήθελαν να δουλεύουν μαζί του. Ναι, εντάξει, για αυτή η εποχή που ήταν μπροστά από άλλους. Κορυφαίο. Για εποχή που ήταν. Γιατί είχε αυτό, εγώ πιστεύω και αυτός έκανε, κοίτα, δεν ήταν μόνο προπονητής. Αυτός έκανε όλη η οργάνωση. Για πώς στη Αγγλία λένε manager. Αυτό έχει κάνει όλα. Όλη η οργάνωση στη Ολυμπιακό, η προπονητική κέντρο του Ολυμπιακού είναι πριν και μετά τον Μπάιβιτς. Ναι, σωστά. Το ΠΑΟΚ εκεί ήταν μια αλάνια κτλ. Και τώρα έχει ένα προπονητικό κέντρο. Αυτό το κάνει ο Μπάιβιτς. Δηλαδή ο Μπάιβιτς το ξέρετε.
Οκ, πληρώνω τους παίκτες, αλλά εάν δεν έχω ένα καλό χώρο για να κάνω προπόνηση, πώς να τους προπονούμε? Όχι μόνο αυτό, και γενικά οργάνωση από Ναι, γύρω από ομάδα, ναι. media, όλα πάντα είχε κομπέλα αυτή. Η αγγελική. Αυτή Ναι, ήταν ναι. αλφα και όμεγα. Όχι, Δηλαδή, ήταν κατάλαβες, εκτός οργάνωση. εποχή ο Μπάιεβιτς. Μπράβο, αυτό ήταν. Ήταν εκτός εποχή. Σκεφτόταν πράγματα που δεν ήξερα όλοι οι άλλοι. Γι' αυτό λόγο ήταν και πιο επιτυχημένος και ήταν κορυφαίος για εποχή τότε. Ναι, γιατί στο ποδόσφαιρο δεν είναι μόνο λεφτά. Μετά πότε μεγάλωνε και έμεινε αυτό στα παλιά του, λογικά ήρθαν και περισσότερες αυτές τις σχολές. Όχι και ο Μπάιεβιτς. Ήτανε και αυτό, Κώστα, ήτανε και αυτό. Πραγματικά θυμάμαι που αν είναι τρελαμένος και όλα αυτά, εντάξει, εγώ λόγω είμαι ηλικία και ήμουν πιο ελεύθερος. Είχαν φόβο να το βλέπουν στα μάτια. Γιατί αν φωνάζει, παιδιά ήταν έτσι. Ρε άνθρωπο. Ναι. Ο Μπάιεβιτς απαγορεύτηκε να μπαίνω εγώ στο προπονητικό κέντρο. Αυτό δεν ήξερα. Και ο Λούβαρη έρχεται και μου λέει, Μαρσέλο, γιατί δεν έρχεται εσείς στους αγώνες? Εγώ, γιατί εσείς αφήσανε ο προπονητής να με απαγορεύεται να πάω. Γιατί που και που εγώ πήγανε ποδοσφαιριστής εκεί, ας πούμε, όταν θα πάει για τον αγώνα, θα μένει εκεί. Μετά φεύγει με το. Εγώ το άφησα ένα ποδοσφαιριστής εκεί και θα έφευγα με το δικό μου αυτοκίνητο. Και αυτός δεν χρειαζόταν μετά το αγώνα να πάει στο Ρέντι, να πάρει το αυτοκίνητο από το αγώνα, φεύγει κατευθείαν. Καταλαβες? Και εγώ λέω, αφού εσείς επιτρεπόταν ο προπονητής να μου απαγορεύσει να μπω εκεί, γιατί εγώ τι πάω να ζητήσω αυτόγραφο εκεί? Τίποτα. Και μου λέει, αφού εσείς επιτρέπετε αυτό, εσύ ήσουν. Ήμουνα. Ναι, ήταν ο Τζοβάνι. Τζοβάνι ήταν, εγώ έπαιξα με Τζοβάνι ένα χρόνο. Είμαστε ναι, αυτό. 99-2000. Αλλά μαλώσανε γρήγορα με το Τζοβάνι εκεί. Τότε όχι νομίζω. Γιατί ο Τζοβάνι γρήγορα και τροματίστηκε. Αυτό το έσπασε πόδι. Κατάλαβες. Όχι, εσύ δεν ήσουν. Αυτό μετά έγινε. Ήταν ο Ζάχοβιτς. Ήμουνα εγώ. Όχι, αλλά ήταν το. Ο Ζάχοβιτς έφεγε πριν εμένα. Τον δεύτερο χρόνο του Ζάχοβιτς ήταν. Που γύρισε, ήμουνα. Τζοβάνι ήρθε πότε? Το 2000 νομίζω. 99-2000. Ναι. Τελευταίο χρόνια. Ναι. Τελευταίο χρόνο στο Ολυμπιακό. Πήραμε πρωτάθλημα. Που Μεράλ έβαλε 2 γκολ. 3-3 που παίξαμε Μεράλ. Με τη Real, ναι. Με τη Real. Εγώ το έφτιαξα τρίτο. Όχι, αλλά ο Μπάιεβιτς αφήνει πράγματα στην ομάδα. Αφήνει λεγάντο. Ναι, δεν ξέρω αυτό. Ο Μπάιεβιτς αφήνει πράγματα. Ο Μπάιεβιτς, ας πούμε, ο Ολυμπιακό είναι πριν και μετά τον Μπάιεβιτς. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Ο ΠΑΟΚ είναι πριν και μετά τον Μπάιεβιτς. Η ΑΕΚ είναι πριν και μετά τον Μπάιεβιτς. Εγώ σου λέω ίδιο. ΑΕΚ τότε πότε ήμουν Κύπρο, ΑΕΚ τότε έπαιξε καλύτερο ποδόσφαιρο. 89, 90, 91 τότε ήταν ΑΕΚ κορυφή. Όχι, είναι καλός. Εγώ έλεγα ότι ο Μπάιεβιτς έπρεπε να είναι προπονητής στην Εθνική Ελλάδος. Δεν ξέρω. Όχι τώρα εντάξει. Δεν ξέρω ποτέ. Αλλά τότε γιατί έχει το σεβασμό από όλων. Είναι σκληρός, εκεί που πρέπει να είναι σκληρός. Είναι η προσωπικότητα. Ναι, μπράβο. Είπε σωστή λέξη. Σου λέω, ο Λούβαρη μου έλεγα, δηλαδή τι να κάνω. Εκεί κάνει κουμάντο ο προπονητής. Και καλά κάνει. Ναι, σωστά. Άμα δεν ήταν σκληρός σαν προπονητής, θα έκανε και οι άλλοι κουμάντο εκεί. Ναι, παλιά λέγανε στην προπόνηση ήταν 2-3 χιλιάδες κόσμο. Στο Ολυμπιακό πριν Μπάιεβιτς. Και αυτός έκλεισε. Δεν μπορούσε να έρθει κόσμο να βλέπει προπονήσεις. Ξέρεις τι είναι. Όχι. Και κάνει πράγματα που δεν είναι καλό για το πρεστίζ του. Αλλά κάνει αυτά που πρέπει. Δεν μπορεί να έχει 3.000 κόσμο να δουν την προπόνηση. Να φωνάζουν, να λένε μπουρδες από εκεί. Κατάλαβες. Είναι μια προσωπικότητα του ελληνικού ποδόσφαιρου. Δηλαδή υπάρχει ο Μπάιεβιτς. Ναι. Εντάξει, άφησε και εποχή. Δηλαδή, παντού. Κατάλαβες. Σε κάθε ομάδα υπάρχουν 5-6 ποδοσφαιριστές που έχουν αφήσει λεγάντο, έχουν αφήσει πράγματα, δουλειά από πίσω. Ναι, σωστά. Κατάλαβες. Το Παναθηναϊκό έχει τους ηγέτες τους, ας πούμε, ο κύριο Τότι Φυλακούρης. Είναι μια προσωπικότητα το Παναθηναϊκό. Σίγουρα. Ο Μανολάς που είπες εσύ, ο Μανολάς είναι ο Μανολάς. Ο Μπατίστα είναι ο Μπατίστα, τελείωσε. Ναι, λογικά. Κατάλαβες. Μεγάλα ονόματα. Όλες οι ομάδες περάσανε μεγάλα ονόματα. Όχι, αλλά. Και αφήσανε, ναι. Το ποδόσφαιρο το παλιό που έπαιζε εσύ, που συμμετείχε εσύ σου αρέσει περισσότερο το παλιό ποδόσφαιρο ή το τωρινό ποδόσφαιρο? Κοίτα, παλιό ήταν πιο όμορφο.
Γιατί πιο όμορφο, μπορούσες να δεις αυτό που εμένα άρεσε πάντα, να περάσω κάτω από πόδια. Γιατί αν δεν περνάω κάτω από πόδια στο κάποιον και έβλεπες τότε είχαμε... Γιατί ποιος τότε ήξεραμε ποιος φοράει δεκάρι, αυτός μιλάει με μπάλα. Γιατί παντού ήτανε. Δεν ήταν τυχαίο το νούμερο. Αυτό νούμερο δεν μπορούσε κάποιος άσχετος να είναι χωρίς... Να φοράει το 10. Παλιά ίδιο λέγαμε αμυντικό χαφ. Αν κάποιος φοράει 6, αυτός δεν ξέρει μπάλα καθόλου. Μόνο ξύλο να φας. Αυτά είναι από αυτά που era. Σήμερα είναι εντάξει, είναι διαφορετικό, πολύ πιο γρήγορα, πιο δύναμη περισσότερο. Πρώτα απ' όλα με Κώστα είναι περισσότερα παιχνίδια. Εμείς περισσότερη ώρα κάναμε προπόνηση και είχαμε πιο λίγα παιχνίδια. Πιο σερί αν είχαμε περισσότερα παιχνίδια, να ήταν πολύ καλύτερα και εμάς τότε. Μόνο σήμερα, σύγχρονο ποδόσφαιρο, βλέπεις, δεν έχουμε αυτές τις ομορφιές, δεν έχουμε πολύ μεγάλες δρίμπλες, γιατί δεν έχει ούτε χώρο. Όχι, αλλά δεν έχει ούτε χώρο. Τώρα δεν έχεις και χρόνο να σταματήσεις. Ναι, αυτό σου λέω. Δεν έχει χρόνο. Δηλαδή, είναι... Ακόμα δεν έχεις μπάλα, είναι δύο παίκτες κοντά σου. Είναι δύο παίκτες πάνω σου. Δηλαδή... Γιατί έβλεπες Γκάνα με Αγγλία. Ακριβώς. Δεν ξέρω αν έχεις δει. Όχι, το είδε το χτεσινό. Απίστευτο. Δηλαδή αυτό μαρκάρισμα δεν έχω δει. Γιατί όλη ζώνη χαμηλή, έχεις μπάλα εσύ, ακόμα μπάλα σε σένα, δύο παίκτες. Το είδες χτες. Γερμανία, Εκουαδόρ. Για μένα ήταν το καλύτερο παιχνίδι το παγκόσμιο. Είδα πρώτο μήχρονο. Πρώτο μόνο. Και το δεύτερο. Δεν προκοιμήθηκα. Εγώ είδα όλο το παιχνίδι. Για μένα ήταν το καλύτερο παιχνίδι. Δηλαδή η Εκουαδόρ δεν μάσα, γιατί ήταν μπουμ, έκανε η πρέση. Διάβαζα, ήταν πριν να έρθουν στο παγκόσμιο, περιμένανε πολύ από αυτή η ομάδα. Γιατί έδειχνε πολλά πράγματα εκεί που είναι qualification. Λατινική Αμερική. Και ήταν 0 βαθμούς και περάσανε τώρα. Όχι. Πέρναγε χτες μόνο με την νίκη. Ναι, ξέρω. Και στο μινούτο 4 τρώει το γκολ. Ναι, είδα. Και πρέπει να κάνεις 2 γκολ μίνιμου με τη Γερμανία. Είδες και διαιτητές γυναίκες. Δεύτερο παιχνίδι κάνουν. Εγώ νομίζω ήταν φάουλ, γιατί αυτός έκανε κεφάλι εδώ, αυτός δεν ξέρω πραγματικά. Το δεύτερο γκολ. Πρώτο, όχι, Γερμανία που έβαλε εγώ. Α, εντάξει. Εγώ νόμιζα φάουλ. Αλλά θα μπορούσε να ήταν και το δεύτερο γκολ που ο Νόιερ είναι με την μπάλα εκεί και ο άλλο βάλει το πόδι εκεί εδώ. Και εκεί θα μπορούσε να δώσει, γιατί ήταν μέσα στη μικρή περιοχή. Δεν ήταν μόνο γκολ, δεν έχω δει. Ήταν μέσα στη μικρή περιοχή. Μπροστά του ήταν μόνο. Όχι, ήταν από πίσω. Και ο Νόιερ πάει να αλλάζει μπάλα και ο άλλο βάλει το πόδι εδώ και το κάνει το γκολ. Δεν είδα. Κατάλαβες. Επειδή εσύ δεν είδες το δεύτερο μήχρονο, κοιμήθηκε. Αλλά ήταν το παιχνίδι πολύ ένταση. Είναι εντάξει, ωραίο παιχνίδι. Πολύ ένταση. Για μένα ήταν το καλύτερο παιχνίδι το παγκόσμιο μέχρι τώρα. Θα δούμε, γιατί συζητάγαμε με το... Τώρα ξεκινάει. Τώρα ξεκινάνε τα πιο δύσκολα παιχνίδια. Ναι, τελειώσουν και αυτά. Αυτό τελευταία πώς είναι. Ναι, από Δευτέρα ξεκινάνε μετά. Ολλανδία έπαιξε πολύ καλά. Βραζιλία, Ιαπωνία. Ναι. Να περάσει βέβαια η Βραζιλία. Αλλά παίζει ωραίο ποδόσφαιρο. Η Ιαπωνία, ναι, πολύ καλό ποδόσφαιρο. Και καλούς παίκτες έχει. Κώστα έχει και αν βλέπεις όλες αυτές τις αφρικάνικες χώρες, αν βλέπεις παίκτες που παίζουν, όλες είναι πρώτα 5 πρωταθλήματα. Όλοι μεγάλοι. Βλέπεις παλιά. Πίσω όλα προβλήματα, τρώγανε γκολ εύκολα. Τώρα βλέπεις, έχουν μάθει. Αυτοί οι ομάδες που ήταν από κάτω ανεβάσανε πολύ. Ας πούμε, Κουρασάο. Ναι, εντάξει, αυτό ούτε ξέρω αυτή. Πράσινο ακροτήρι. Παίζουν στα ίσα με την Ισπανία, με την Γερμανία. Ναι, αλλά Κονγκό έχει μία ιστορία στην Αφρική. Ναι, ξέρω, σου λέω. Αλλά Κουρασάο, πράσινο ακροτήρι. Αυτές δεν έχουν ιστορία. Νέα Ζηλανδία, παίζουν στα ίσα. Αϊτί είναι μια χώρα που έχει. Πόσα κόσμο έχει. 1 εκατομμύριο. Πώς βρήκανε 11 ποδοσφαιριστές, 30 ποδοσφαιριστές για να πάνε να στείλουν στο παγκόσμιο. Κατάλαβες. Αυτές οι χώρες έχουν βελτιώσει πολύ. Αλλά μετά φτάνουν εδώ και δεν μπορούν. Ναι, ο Βοζίνια, ο τερματοφύλακα, 30, πόσο είναι, 40 χρονών. 40 χρονών που παίζει το πράσινο ακροτήρι. Ναι, ξέρω. 40 χρονών παίζει στη Β' Εθνική στην Πορτογαλία. Ναι, τώρα θέλει να πάει Βραζιλία. Καταλάβει. Όλοι λένε Βοζίνια. Όχι, αυτό είναι το ωραίο το ποδόσφαιρο. Η ομορφιά, κατάλαβες. Εμφανίζεται ένα Βοζίνια, εμφανίζεται ένα άλλο που δεν το ήξερα.
έφυγε από 3.000 ακόλουθους σε Αυτό είδα. 6 εκατομμύρια. Ναι, τώρα... το έκανε άλλος. Το έκανε άλλος από Βραζιλία νομίζω κάποιο παιδί. Ναι, εντάξει, αλλά είναι η μαγεία του ποδόσφαιρου. Σήμερα δεν είσαι κανένα, αύριο είσαι Θεός. γνωστός σε όλο τον κόσμο, σε ξέρουν όλοι. Αυτό είναι, αθλητισμό είναι γι' αυτό λόγο. Καταλάβες πόσο μαγικό είναι, σαν να είναι να κάνει τουν και γίνεται όλα. Εντάξει, έκανε και φοβερά απόκριση έκανε αυτός. Έκανε φοβερές απόκρισεις. Είναι ωραίο. Πώς είσαι, πώς βλέπεις εσύ το ποδόσφαιρο, ακολουθείς το παγκόσμιο? Ναι, βλέπω. Ποιες είναι οι ομάδες που εσύ πιστεύεις ότι θα φτάσουν? Κώστα, δεν ξέρω μετά ποιες ομάδες θα βρουν. Αυτές που έχω δει μέχρι τώρα, Γαλλία, Ισπανία πάντα, Βραζιλία, Αργεντινή, Χολανδία μπορεί να κάνει ίδιο. Ιαπωνία είναι καλή. Μαρόκο με αρέσει ίδιο. Ναι. Που εντάξει με Χαΐτι. Όχι, κάποιος που δεν το ήξερε. Ναι. Και έλεγα ότι ένα Βραζιλία με Μαρόκο είναι. Ναι. Όχι έναν τρόπο. Η Μαρόκο είναι μια ομάδα που έχει. Κοίτα λίγο παίκτες που παίζουν. Πετυχημένο. Έφτασε στο τελικό στην Κόπα Αφρική. Ναι. Κατάλαβες. Έχει παίκτες που παίζει στην Παρί Σεν-Ζερμάν, που παίζει σε μεγάλη ομάδα. Αυτό το 8, το Μαλιάς που παίζει στο Μαρόκο είναι φοβερό. Παίζει στην Γαλλία κι αυτό. Περισσότερα στην Γαλλία παίζουν. Δηλαδή, είναι πολύ καλή ποιότητα ποδοσφαιριστής. Κατάλαβες. Αυτό που είχα εσύ σε χωρίζει κάτι που το μάτι σου το είδες σαν προπονητής που είσαι? Να ξεχωρίζω τι? Ένα ποδοσφαιριστής. Το είδες κάποιο που σου έκανε μπλιν στο κεφάλι ή όχι? Κώστα, με άρεσε τώρα, βλέπεις αυτό εκτές που δεν ξέρω αν είδες Βοσνία, αυτό μικρό που έβαλε πρώτο γκολ. 17 χρονών, 18 χρονών. Από αυτούς, δεν θέλω να μιλάω για αυτούς γνωστούς και μεγάλους παίκτες που είναι που κάνανε αυτοί που δεν το ξέρει κανένα. Αυτό που... Εκτές πρώτη φορά το είδε. Και είδα, είναι στη Σάλμπουργκ, από μικρός πήγαινε, δεν ξέρω πού γεννήθηκε. Μπορεί να η οικογένεια να έχει μεταναστεύσει εκεί. Περισσότεροι από Βοσνία είναι παίκτες γεννηθήκαν έξω. Γιατί μέσα στο πόλεμο φύγανε όλοι και όλοι οι περισσότεροι εκεί. Και αυτό λόγο είναι διαφορετικά και φτιάξανε και ομάδα. Άρα δεν ξέρω, εκτές που έβαλε πρώτο γκολ. 17 χρονών, Σάλμπουργκ. Ναι. Με πόσα τρας πρώτο γκολ έχεις δει η Βοσνία που έχει βάλει? Δεν, γιατί έβλεπα το άλλο παιχνίδι. Έπαιρνε μπάλα, με τράσος πέρασε 1-2, 1-0. Πραγματικά έκανε φοβερή ενέργεια. Έχεις εντάξει και αυτό, πιστεύω, Γαλλία έχει πάρα πολύ καλούς παίκτες. Αυτός εντάξει, έχει δείξει και στον Bayern. Αλλά η Γαλλία, εγώ δεν θέλω να είμαι. Αλλά δεν είναι περίεργο. Η Γαλλία δεν έχει έναν Γάλλο. Καταλαβαίνεις, δηλαδή δεν σου λέω η εθνική Αργεντινή είναι η Αργεντίνου. Η εθνική... Τώρα πάμε αλλού. Η εθνική Γερμανία. Τώρα πάμε αλλού. Η εθνική Γερμανία μπορεί να έχει ένα που να μην είναι. Δύο ας πούμε. Αλλά όχι από τα 25 να είναι ένα Γάλλο. Καταλαβαίνεις, είναι περίεργο. Πάει να ξεφύγει λίγο το ποδόσφαιρο. Τι να κάνεις αυτό. Και ας πούμε, αυτό αποτέλεσμα είναι η δεύτερη ή τρίτη φορά που η Ιταλία δεν πάει. Γιατί στο ποδόσφαιρο του. Ναι. Τρίτη φορά. Τρίτη φορά. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή πρέπει με κάποιο τρόπο. Ας πούμε, βλέπει το φύλλο αγώνα του Ολυμπιακού και ο Ρέτσος. Ναι. Αυτό εντάξει, Κώστα, αυτό Μπόσμαν πώς θα βοήθησε, νομίζω, παίκτες για μεγάλα συμβόλαια, μεγάλο και αυτό, ελευθερία και όλα αυτά. Στο άλλο πλευρό αργίζουν να μαζεύουν. Ναι, γιατί για εθνικές χώρες αυτό. Όλες χώρες έχουν προβλήματα. Η Ελλάδα το έχει πει ότι θέλει 3 Έλληνες να είναι να ξεκινήσει. Μακάρι. Να ξεκινήσει 3 Έλληνες είναι πολύ. Όποτε εγώ έπαιξα είμαστε 3 ξένους, 4 ξένους. 3 ξένους, 4 ξένους. Δηλαδή για να έρχεται ο ξένος που θα κάνει κάτι διαφορετικό. Σωστά. Να μην έρχεται ένα ξένο που κάνει όπως κάνει το παιδάκι σου. Ναι, σωστά. Και σου μιλάει ένα ξένο. Ναι, ξέρω. Αλλά όταν έπαιζε εγώ στο Μεξικό ήταν 2 ξένους. Και εγώ, 2-3. Καταλαβαίνεις, δηλαδή και το Ιταλικό πρωτάθλημα όταν ήταν 3 ξένους ήταν το καλύτερο πρωτάθλημα του κόσμου. Ναι, σωστά. Πιο δυνατό πρωτάθλημα. Βλέπαμε όλοι. Εμείς στη Βραζιλία ξυπνάγαμε 11 η ώρα να δούμε το. Εγώ Μίλαν έβλεπα Μίλαν. Γκούλιτ, Βαν Μπάστεν, Ράικα. Στην Ίντερ ήταν ο. Ζανέτη. Ο επιθετικός, ο Γερμανός. Ήταν όλοι οι Γερμανοί. Ήταν ο Ρουμενίγη,
ο άλλος. Ματέους. Και δεν ξέρω τρίτο ποιος ήταν. Αλλά ήταν Γερμανοί, ήταν τρεις Γερμανοί. Σωστά. Στη Ρώμη ήταν τρεις Βραζιλιάνοι. Ο Σερέζο, ο Φαουκάου και άλλο ένα. Ναι, αυτό πιο παλιά. Η Νάπολη ήταν Μαραντόνα, Καρέκα και άλλο ένα. Ποιος ήταν? Κανίτζα δεν ήτανε? Όχι, ο Κανίτζα δεν έπαιζε στην Νάπολη. Ήταν Καρέκα, Μαραντόνα ή Αλεμάου, ο αμυντικό χάφι που ήταν στον Μποταφόγκο. Κατάλαβες, ήταν τρεις, αλλά αυτοί οι τρεις ήταν παιχταράδες. Ναι, όλοι οι ξένοι κάνανε διαφορά. Η Ζουβέντους ήταν ο Πλατινί, ο Τρεζεγκέ ήταν ο Τρεζεγκέ και Μπόνιεκ. Μπόνιεκ, Πλατινί, Μπόνιεκ, Τρεζεγκέ μετά. Πλατινί, Μπόνιεκ, τρίτος δεν ξέρω ποιος. Αλλά ήταν Γάλλοι, η Ζουβέντους τρεις Γάλλοι, η Ίντερ... Μπόνιεκ Πολωνός ήταν. Πολωνός, ναι. Είναι φοβερός αυτός με μουστάς, θυμάσαι δεξί. Ναι, ο Μπόνιεκ.